Μελιτζάνα. Μη μου τα βγάζεις έξω. Γρηγόρη. Τι το? Μελιτζάνα. Καλή. Τι είναι? Μελιτζάνα. Μελιτζάνα. Ναι, βάλτες μέσα στη σακούλα όμως. Μελιτζάνα. Βάλτε να μέσα στη σακούλα. Κάνει. Τι κάνει? Δεν ξέρω. Τι κάνει? Θα με δώσει και εμένα μια μελιτζάνα να κάνω φαγητό. Α, κι άλλη. Πω, πολλές μελιτζάνες. Ποιος θα τις φάει, Γρηγόρη? Εγώ τα φάω. Εσύ θα τις φας. Εμένα θα με δώσεις. Γεια σας, ώρα καλή σας. Γρηγόρη, Γρηγόρη, πες τι έκανε η Πάτη. Πες τι έκανε η Πάτη. Έψε. Τι έκανε? Για πες τι έκανε η Πάτη. Έξω το πάμα. Έξω το πάμα. Ναι, έτρεχε, ναι, και μετά. Πες κάνει. Τα πάτη. Η Πάτη ποια είναι? Το σύριαλ το καινούργιο που βάζει στο Μέγκα. Α, ναι. Για πες τι έκανε μετά η Πάτη. Έτρεχε, Χάουσε. ναι, την έκλεισαν το στόμα, Έξω το πάμα. ναι, και μετά. Έβαλε τρίκι. Και φοβήθηκε Τρίκι. και έτρεχε. Έριξε. Πώς έτρεχε? Πες κάνει. Για δάγκωμα είσαι, για δάγκωμα. Και μετά πήγε στη μαμά της. Είδε ο παπάκι. Πάει το παππούλι. Πάει το μπαμπούλι, έφυγε. Έβαλε. Δεν έκλαιγε μετά. Έγινε. Εσύ όμως έκλαιγες μέχρι τις 1:30. Νύχτα, τι πάνε? Από αυτό που είδες στην τηλεόραση τρόμαξε. Φοβάμαι.